λεγόμενοι λευκόπλατοι γήπες Αφρικής. Και επίσης πάλι όπως όλοι οι υπόλοιποι γήπες ήταν νεκροφάγα πτηνάς. Αυτό το είδος γήπα θα φάει το πιο φρέσκο σκοτωμένο κρέας. Γενικότερα οι γήπες δεν τρώνε σάπια, κουφάρια όπως τρώνε πολλοί. Τρώνε φρέσκα σκοτωμένα κρέατα. Απλά αυτοί εδώ θα είναι οι πρώτοι που θα βρούνε το κουφάρι κάποιου ζώου. Που είτε, για παράδειγμα, όταν έχει σκοτώσει κάποιο λιοντάρι. Γι' αυτό το λόγο στην Αφρική πιστεύαν ότι αυτοί οι γήπες βλέπουν στο μέλλον. Και αυτό που κάνανε είναι τους παίρνανε την καρδιά. Έφυγε. Και με τη χρήση κάποιων βοτάνων και ειδικές τελετουργίες, αυτό που κάνανε είναι μέσω αυτινής πιστεύαν ότι διαβάζανε το μέλλον. Βλέπετε ότι οι μεγάλοι γήπες έχουν πολύ μακρύ λαιμό και πολύ μεγάλα πόδια και στο λαιμό τους δεν έχουν φτέρωμα. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι επειδή το κεφάλι τους εισχωρεί μέσα στο κουφάρι. Και αυτοί εδώ ας πούμε προτιμούν τα μαλακότερα μέρα ενός κουφαριού, όπως είναι τα εντόστια. Οπότε με τον έχουν λυπεί στο φτέρωμα, δεν χαλάει το φτέρωμα. Αν θέλετε λίγο παραπάνω ησυχία. Δεν χαλάει το φτέρωμά τους για να επηρεάζει την πτήση τους.